Μα ο λόγος που μου συμβαίνουν τόσες ατυχίες είναι ότι ζω στον αριθμό 13. Και όλες μας οι κόρες 13 του μηνός έχουν γεννηθεί. Αν και νομίζω σας το είπα αυτό. Και το σπίτι 13 παράθυρα έχει. Αλλά τι τα λέμε τώρα αυτά. Όποιον από εσάς επιθυμεί να μιλήσει στη σύζυγό μου, θα τη βρει στο σπίτι οποιαδήποτε ώρα. Το δε διαφημιστικό φυλάδιο με το πρόγραμμα της σχολής διατίθεται στο θηρορείο. Την τιμή των 30 καπικιών. Έχω μερικά μαζί μου. Αν θέλετε, μόνο 30 καπίκια. 30 καπίκια. Κανένα. Λοιπόν, 20 καπίκια. Κανένα. Ναι, το αριθμό 13 και τίποτα δεν μου πάει καλά. Τόσο γερνάω, αποβλακώνομαι. Ενώ εσείς βλέπετε αυτή την ώρα που κάνω ομιλία έναν ευτυχισμένο, ευχάριστο άνθρωπο, ενώ μέσα μου με χάγια θέλω να ουριάξω, θέλω να πάω στο διάλο και ακόμα παραπέρα. Δεν έχω κανένα να του ανοίξω την καρδιά μου συχνά. Μου έρχεται να βάλω τα κλάματα. Θα μου πείτε, οι κόρες σου, οι κόρες μου τι. Πάω να τους μιλήσω και αρχίζουν να γελάνε. Έχουμε 7 κόρες. Η μεγαλύτερη Άννα 27 και η μικρότερη 17. Κυρίες και κύριοι, είμαι ένας δυστυχισμένος, ένα ζώο, ένα μηδενικό, ενώ εσείς βλέπετε μπροστά σας τον πιο ευτυχισμένο πατέρα του κόσμου. Αυτό θα έπρεπε να είμαι κανονικά και δεν τολμώ να πω και κάτι άλλο. Να ξέρατε μόνο με τη σύζυγό μου είμαστε παντρεμένοι 33 χρόνια που ομολογώ ότι ήταν τα καλύτερα της ζωής μου. Όχι ακριβώς τα καλύτερα, αλλά άμα το δούμε γενικότερα, πάντως για να ακριβολογώ όλα αυτά τα χρόνια πέρασα σε μια ευτυχισμένη στιγμή. Πού να τα πάρω διάολο! Νομίζω πως δεν έχει έρθει ακόμα. Σωστά. Δεν έχει έρθει. Άρα μπορώ να λέω ό,τι θέλω. Ομολογώ πως τη φοβάμαι. Τη φοβάμαι όταν με κοιτάζει. Και που λέτε, οι κόρες μας έχουν μείνει ανύπαντρες. Προφανώς γιατί είναι ντροπαλές, γιατί δεν μπορούν να τις πλησιάσουν εύκολα οι άντρες, γιατί στη γυναίκα μου δεν αρέσουν οι κοινωνικές συγκεντρώσεις στο σπίτι, δεν καλεί ποτέ κανένα για φαγητό. Είναι τσιγκούνα, είναι μορφτηρή, κακότροπη γυναίκα. Ναι, αυτός είναι ο λόγος που δεν πατά κανένα στο πόδι του στο σπίτι μας. Αλλά θα σας πω ένα μυστικό. Τα Χριστούγεννα και το Πάσχα μπορεί κάποιος να δει τις κόρες μου το σπίτι της θείας του. Η θεία του, η Νατάλια Σεμιώνοβα, είναι γυναίκα μεγάλης ηλικίας, υποφέρει από ρευματισμού, φοράει ένα μακρύ κίτρινο φόρεμα. Όταν την κοιτάς από μακριά, είναι σαν να είναι γεμάτη κατσαρίδες. Το σπίτι της κερνάει ποτά και αναψυκτικά. Και όταν
Δεν είναι εκεί η γυναίκα μου. Μπορεί κάποιος να έρθει στο κέφι πίνοντα όσο θέλει. Εγώ βέβαια μεθάω με το πρώτο ποτηράκι, χαλαρώνω, νιώθω υπέροχα, αλλά ταυτόχρονα νιώθω μέσα μου μια θλίψη. Δεν μπορώ να τα περιγράψω πόση θλίψη. Για κάποιο λόγο θυμάμαι τα νιάτα μου, με πιάνει η μανία να το σκάσω, να πάω στο διάλο και ακόμα παραπέρα. Να το σκάσω, να τα παρατήσω όλα και να φύγω και να μην γυρίσω να κοιτάξω πίσω μου. Θα μου πείτε να πάω πού? Οπουδήποτε, να γλιτώσω από την τυποτένια, την άθλια, την ποταπή ζωή που με κατάντησε ένα γερόντι, ηλίθιο, αξιοθρήνητο. Να γλιτώσω από την απέσια, τη μίζερη γυναίκα που με βασανίζει 33 ολόκληρα χρόνια. Να γλιτώσω από την κουζίνα της, από τα λεφτά της, από τα μαθήματα της μουσικής και από την πεζή, τη μικρόψυχη ζωή που ζούμε, και να φύγω μακριά, να σταθώ στη μέση ενός αγρού κάτω από τον αχανή ουρανό, σαν δέντρο, στήλο ή σκιάκτρο, και να κοιτάζω όλη νύχτα το λαμπερό φεγγάρι, να ξεχάσω τι υπέροχο που θα ήταν να μην θυμάμαι τίποτα. Τώρα ξέρετε τι θα ήθελα? Το άθλιο κουρέλι που φορούσα στο γάμο μου πριν από 33 ολόκληρα χρόνια και φοράω απόψε την ομιλία που κάνω για φιλανθρωπικό σκοπό. Και εγώ ένα άθλιο κουρέλι που γέρασε, ξεδόριασε, αλλά το γυλαίκο. Δεν έχω ανάγκη από τέτοια πράγματα. Είμαι καθαρότερος από αυτά. Είμαι αγνώτερος. Κάποτε στα νιάτα μου ήμουν έξυπνος. Σπούδασα στο πανεπιστήμιο. Είχα τα όνειρά μου. Θεωρούσα τον εαυτό μου άνθρωπο. Αλλά τώρα δεν έχω ανάγκη από τίποτα εκτός από ηρεμία. Ξεκούραση. Νομίζω ότι η σύζυγός μου στέκεται στα παρασκήνια και με περιμένει. Πείτε της κύριοι και κυρίες, σας παρακαλώ, πως η ομιλία μου ήτανε, πως εγώ άντρας της στο σκιάκτρο. Ήθελα να πω, στάθηκα αξιοπρεπώς στο βήμα του ομιλητή. Νάτι, με κοιτάζει. Με δεδομένο το γεγονός ότι ο καπνός περιέχει το φοβερό δηλητήριο το οποίο σας ανέφερα, δεν πρέπει σε καμιά περίπτωση να καπνίζετε. Και τέλος, για να καταλήξω, πιστεύω ότι η ομιλία μου για τις βλαβερές συνέπειες του καπνού θα σας αποβεί ωφέλιμη. Αυτά. Dixit et anima levavi.